Καλημέρα κύριε Γεννηδούνια, πρόεδρε των μηχανοδηγών. Καλημέρα κύριε Σαχίνη, καλημέρα. Καταρχάς να σας πω ότι το ηχητικό πριν ένα μήνα, στον οποίο ανακοινώνατε ότι θα πάτε σε απεργίες τέλη Μαΐου αν δεν διορθωθεί η κατάσταση, στη διάθεσή σας και από εδώ. Για να ξεκαθαρίζουμε ότι η απεργία αυτή δεν προκηρύχθηκε 4 μέρες πριν τις εκλογές, για μία μέρα πριν τις εκλογές, αλλά στις 30 Μαΐου. Όμως νεκρούς έχετε κι εσείς, έτσι δεν είναι? Και δυστυχώς το ξέχασε ο Πρωθυπουργός. Τι να σας πω τώρα, 11 συναδέλφους μας χάσαμε. Αδιανόητα πράγματα, κύριε Σαχίνη. Γιατί κατά τη γνώμη σας λοιπόν εκτοξεύθηκε ο πρόεδρος, ο εκπρόσωπος του Συλλόγου των Θυμάτων, λέει ότι αυτό το περί εργαλειοποίησης αφορούσε και εμάς και τους μηχανοδηγούς. Γιατί... Ήταν προφανώς μια άτυχη δήλωση, πώς να την πούμε τώρα. Και μετά πήγαινε ως συνήθως να τα ρίξουν στους εργαζόμενους. Έτσι, απαράδεκτη δήλωση, γιατί ούτε τους συγγενείς, οι οποίοι δίνουν και τον αγώνα τους για δικαιοσύνη και είμαστε μαζί τους, ο σύλλογός τους, τις διαμαρτυρίες τους. Λοιπόν, βρήκαμε το στόχο που έχει επικοινωνιακό γκέλ, να το πω εγώ, τους εργαζόμενους. Εννοούσαμε, λέει, τους εργαζόμενους. Ποιους εργαζόμενους, κύριε Τσακίνου? Εμάς που φωνάζαμε, που λέγαμε θα γίνει ατύχημα αν δεν κάνετε παρεμβάσεις, εμάς. Τι να σας πω, ας σχολιάσουν οι ακροατές σας. Δεν έχω να πω κάτι παραπάνω σε αυτό. Δηλαδή, όταν το άκουσα, εγώ στην αρχή δεν το πίστευα όταν το λέω, είναι σίγουρο. Και όμως κάτσε, το άκουσα, το διάβασα. Τι να σας πω, και αυτή η δήλωση δηλαδή. Πείτε μου κάτι, εσείς γιατί πάτε στις 30 Μαΐου, να το πω έτσι, σε απεργία, γιατί είναι κοντά, ακούστηκε και αυτό, είναι κοντά του πνεύματος και θέλετε να κολλήσετε αργίες? Ακούστηκε και αυτό, ακούγονται τα πάντα πια. Δηλαδή όποτε έχει αργία οι μηχανοδικοί θα απεργούν Χριστούγεννα, Πάσχα, καλοκαίρι που δουλεύουμε, δεν βλέπουμε τις οικογένειές μας, θα απεργούμε, μα είναι δυνατόν? Ούτε, αυτό δεν το είχαμε σκεφτεί καν, να σας πω την αλήθεια. Το σκέφτηκαν άλλοι για σας. Λοιπόν, πείτε μου. Να τους κάνουμε τι κάνουμε, να πάμε 31 τότε, αν είναι αυτό το πρόβλημα. Δεν είναι, δηλαδή, οι ημερομηνίες αλλάζουν και καλά που μου το είπατε σήμερα. Να το πάμε 31, αν έχει εκείνη τη μέρα κάποια αργία. Να μην νομίζουν ότι κάνουμε και. Δηλαδή, αφού έπεσε στο μυαλό του ανθρώπου, δεν το έτσι. Για πείτε μου, κύριε Γεννηδούνια, γιατί έχω και τον κύριο Κωνσταντινίδη που. Ένα ωραίο βράδυ έχασε την κυρά του. Θέλω να μου πείτε, γιατί λοιπόν απεργίες 30 Μαΐου? Γιατί μας δώσαν τις διαβεβαιώσεις γραπτές για κάποια ζητήματα τα οποία εμείς θεωρούμε απόλυτα κρίσιμα και παρόλο που το δώσανε γραπτά δεν τηρούν τις προθεσμίες. Δεν τις τηρούν. Έτσι, και θέλουμε να μας απαντήσουν γιατί αυξάνουν τις ταχύτητες σε μη τηλεδιοικούμενα τμήματα του δικτύου όταν μέσα Ιουνίου κατά δήλωση του αρμόδιου υπουργού και του διευθύνοντος σύμβουλου του ΟΣΕ, η τηλεδιοίκηση Λάρισας Πλατέως θα είναι έτοιμη. Για 15 μέρες πρέπει να πάμε την ταχύτητα στα 140. Αυτό ρωτάμε. Άρα χωρίς τηλεδιοίκηση καλείστε να πάτε την ταχύτητα στα 140 χιλιόμετρα. Ναι, δεν το δέχομαστε εμείς. Αυτό δεν το εκτελούμε. Αλλά σας λέω το ερώτημα. 15 Ιουνίου θα είναι έτοιμα. Πήγα στη Λάρισα, δείξανε εκεί την έτοιμα. Θα είναι έτοιμα. Τι λέει η δική σας εμπειρία? Μακάρι να είναι έτοιμα, κύριε Σεκέντρο. Αν ήμασταν στη θέση και είχαμε την ικανότητα, πέρα από όσα κάνουμε, δουλεύουμε τα συνδικάτα, να παρακολουθούμε το πώς πηγαίνουν τα έργα, δεν θα χρειαζόταν. Σωστά. 140 χιλιόμετρα. Πείτε μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ, ισχύει ότι υπάρχουν και τμήματα ακόμη σε μονή γραμμή? Στη διπλή γραμμή, στην σύγχρονη διπλή γραμμή, τι γίνεται? Δόθηκε μια εντολή στην αδελφό μας την πρώτη μέρα της επανεκκίνησης να πάει σε μονή γραμμή μέχρι 130 χιλιόμετρα να διανύσει, να περάσει και από το σημείο των Ντεμπών, δηλαδή την πρώτη μέρα της επανεκκίνησης, μετά από 2 μήνες που πάει κάποιος στο δρομολόγιο, ξυπνάει το πρωί να πάει στη δουλειά και του λέει να περάσει και σε μονή γραμμή από τα Ντεμπή. Εντάξει. Λοιπόν, και μετά φαγωθήκα να λένε ότι λέμε ψέματα, μα είναι δυνατόν? Αυτά καταγράφονται, κύριε Τσακίνη. Και είναι ευκαιρία να δούμε πώς αξιόπιστες είναι οι καταγραφές των συστημάτων του ΟΣΕ. Γιατί τώρα πλέον έχει καταγράψει και η Χελένικ. Με καταλάβατε, οι εντολές που δοθήκανε στο μηχανοδηγό εκείνη τη μέρα. Μάλιστα. Ναι, μονή γραμμή 130 χιλιόμετρα. Τώρα λοιπόν είναι ευκαιρία, γιατί ο ΟΣΕ είπε, εγώ έλεγα για 70 χιλιόμετρα. Δείτε την ευκολία, Δεν έλεγα 130, λέει ο ΟΣΕ. Εγώ έλεγα 70 χιλιόμετρα μονή γραμμή. Που αυτά για 5, 6, 7 χιλιόμετρα τόσα τα τμήματα αποκλεισμού που μπορεί να τρέλουν αν υπάρχει κάποια βλάβη να τα εξηγήσει. Επειδή λοιπόν
είναι ευκαιρία να διαπιστώσουμε και τι καταγράφουν τα συστήματα. Και επειδή η Χελένη, ο μηχανοδηγός, επικοινώνησε μαζί και καταγράφει το τμήμα που επικοινώνησε, να δούμε λοιπόν τώρα αν ο ΣΥ καταγράφει σωστά. Γιατί ακόμα δεν έχει βγει, κύριε Σαχίνη, η ομιλία μετά τη Λάρισα. Δεν έχει βγει στη δημοσιότητα. Έτσι, δεν έχει βγει στη δημοσιότητα η δεύτερη ομιλία του μηχανοδηγού. Του Μοιραίου. Βεβαίως, ναι, ναι. Δεν έχει βγει. Μάλιστα. Μάλιστα. Άρα λέτε, ορίστε παιδιά, εμείς έχουμε μία καταγραφή στην εταιρεία. Φέρτε την καταγραφή που έχετε να δούμε τι έχετε καταγράψει. Και γινόταν οι συνομιλίες μπροστά στον άνθρωπο. Γιατί εκείνη την ώρα έπαιρνε την εντολή. Μάλιστα. Είναι ευκαιρία λοιπόν να μας βγάλουν ψεύτες ή να τους βγάλουμε εμείς ότι κάτι κρύβουν για το βράδυ της Λάρισας. Μετά τις εκλογές φαντάζομαι αυτό, ε. Γιατί δεν μπορεί να εργαλειοποιηθεί, κύριε Γενιδούνια. Καταλάβατε. Καταλάβαμε τώρα. Καταλαβαίνω πολύ καλά, κύριε Σαχίνη, αλλά να σας πω κάτι. Όχι όμως και μετά από όλο αυτό που έχει γίνει. Όχι όμως μετά από και τους ανθρώπους και τους επιβάτες που έχουν τους ανθρώπους, τους εργαζόμενους. Όχι και να μας κατηγορούν ότι εργαλειοποιούμε. Χάσαμε τους ανθρώπους μας. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνουμε. Να περιμένουμε να μας δίνουν γραπτά, να μην τα τηρούν και να λέμε εντάξει θα τα φτιάξετε στο γυναικές. Τι περιμένουν από εμάς δηλαδή. Καταλάβαμε κύριε Γενιδούνια, καταλάβαμε πολλά και σήμερα. Ήσασταν εξόχως, λιτός αλλά αποκαλυπτικός. Καλημέρα και θα τα ξαναπούμε κύριε Γενιδούνια. Να είστε καλά.